Γιώργο. Πού είσαι? Σπίτι μου. Σπίτι σου. Πού να είμαι? Είσαι έτοιμη? Εδώ και 45 λεπτά. 45 λεπτά. Ολόκληρα. Αλλά ο Χάτζη... Τέλος πάντων, θα τον βρίσω τώρα μόλις τον δω. Τον παίζει λίγο, Πει εδώ μόλις που θα πάμε. Απότομα ήταν αυτό. Σόφια, παιδάκια. Θα πάμε στα Σόφια. Ιδρωμάρα. Και στη Βουλγαρία. Νομίζω είναι η πρώτη φορά που φέρνουμε το κανάλι Στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό μέχρι τη Βουλγαρία. Δεν ξέρω τι μας περιμένει εκεί. Πέρα από βροχή. Εκ πέρα από βροχή. Περιμένουν τα παιδιά, ακόμα δεν έχουν έρθει. Και η ώρα τι είναι? 9.30. Αυτά. Τα λέμε σύντομα στο δρόμο. Πίσω τόση ώρα μας δεν Ποιο είναι το πρόβλημα? Άρχισες ψολαρά. Άλλο πήρα βαλιτσάκι. Αλλά εμείς τι κάνουμε? Δεν σε έχει καταλάβει, να ξέρεις. Ρίξε κόρνα, ρίξε. Προσπαθεί να... Εν τω μεταξύ και το έχει τρακάρει και βάζει και αέρα στην ανηφόρα. Πολύ καλή. Θα βάλει και εμάς. Τα μυαλά σου βάλε. Вопрос. Βάλε το αντίο. Вопрос. Οκτώβρ. Έχει συναισθήματα. Παρακαλώ και ευχαριστώ. Παρακαλώ. Μόλια. Ευχαριστώ. Βλακοντάιας. Ντα. Τι σημαίνει το ντα? Ναι. Μπράβο. Ναι. Σημαίνει το όχι. Ναι. Ναι σημαίνει όχι. Λοιπόν, Είμαι κάναμε επαγγελματίας. μια στάση να πάρουμε βινιέτα. Τι είναι η βινιέτα δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ούτε εγώ ξέρω. Ανέτα, πώς νιώθεις για το Σαββατοκύριακο αυτό, πώς θα περάσουμε? Ωραία. Θα περάσουμε. Ξεκίνησα με νεύρα. Γιατί Γιατί είχαμε πει ότι θα ξεκινήσουμε 9. και ξεκινήσαμε 11. 10 παρά. Ισχύει. Τέλος πάντων. Αλλά... Είμαστε 2 ώρες πριν, κάπου εκεί. Να φτάσουμε, όχι. Α, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, ούτε εγώ ξέρω. Θα δείξει. Μια δήλωση. Βγάζουμε τη βιτζέντα μας Τη βιτζέντα μας. και είμαστε έτοιμοι. Έχουμε περάσει τα σύνορα και πηγαίνουμε σε ένα χωριό. Σαντάνσκι. Στο Σαντάνσκι. Χωριό. Όλοι. Θα δείξει. Γούσταρα φουλ. Τραγουδούσαν κιόλας, τα ήξεραν. Ό,τι καταλάβαινε. Αλλά αυτοί μας έχουν πολύ... Λοιπόν, πρώτο adventure εδώ στη Βουλγαρία. Έχουμε σταματήσει σε ένα χωριό. Και τι ψάχνουμε? Κάνουμε βόλτα. Κάνουμε βόλτα. Πάμε βουλγάρικο φαΐ. Θέλει να φάει βουλγάρικο φαΐ, εντάξει. Δεν θα το στερήσω, θα το δώσω. Λοιπόν, μόλις σταματήσαμε μια Βουλγάρα και πήραμε μάρτες. Καλό μήνα, παιδιά. Καλό μήνα. Αμά, το κλείστο. Κόψτε το. Να μην μας κάψει ο ήλιος. Έλα. Όπο, τι ωραία. Έλα. 25 λέβα. Όχι, 50. Άρα 25 λεπτά. Αλλά πήραμε ο καθένας από ένα μάρτι και πληρώσαμε 25 λεπτά. Και μας έδωσε και ρέστα. το θυμήθηκε. Γιατί να μην μας δώσεις εσύ? Γιατί δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Βοήθα να σε βοηθώ. Έλα. Α, μονομένα τελικά. Έτσι άραξε. Βάλτε τα χέρια όλοι τα ίδια. Σαν παππούδες. Βάκαν τέτοιο. Δεν έχω βάλει timer. Πού κοιτάμε. Απλά έτσι. Α, οκ. Πού κοιτάμε. Τι είναι Αναστασία. Όχι, εγώ αλλού. Έτσι. Το popcornάκι του άλλος. Κοίτα την οροφή. Παιδιά, να κάνουμε ότι είμαστε παππούδες, όντως θέλει τέτοιο. Όλοι παππούδες είμαστε. Και έτσι. Εγώ κάπως τρώω κιόλας στις παππούδες. Θα φέρεις του τζάμι εσύ. Ω, καλά. Δεν πειράζει. Το προπάνσκο.
Μάτσκο, Σόφια. Σόφια. Μιλάει ένας βουλός μας μιλάει ελληνικά εδώ. Να πάρω. Ο καιρός δεν μας τα λέει καλά, κλασικά, εντάξει το είχαμε δει και Δεν μας τα λέει απότομα καλά. Ναι. Μα τι γίνεται εδώ ρε. Δες. Τι γίνεται εδώ ρε. Αρχίζει βρέχει παιδιά. Κάτσε άνοιξε τους ομίχλης. Η ομίχλη, εντάξει, πιστεύω σε καμιά πίστα του Silent Hill είμαστε. Αλλά όλα εντάξει. Πάλι μας παίρνει λεωφορείο. Χατζιμπύρο. Είναι αυτός που περάσαμε πριν. Βασικά είναι Έλληνες. Όχι για κολάστα είμαστε τελικά. Μέσα. Λουλιασμένοι. Εδώ. Μόλις φτάσαμε. Το γράψε. Να πάω κι εγώ. Σαν το τσιγάρο με καταστρέφεις. Για μάθει. Έχουμε φτάσει παιδιά. Θέλω να μου πεις πρώτη εντύπωση. Δεν σ' άρεσε? Πολύ πρώην ανατολικό vlog, πολύ φτώχεια, πολύ βρώμα, πολύ ασχήμια. Δεν ξέρω. Δεν του άρεσε. Τώρα μέχρι στιγμής. Είναι η εμπειρία σίγουρα και ωραίο, αλλά Είναι μέχρι το συνηθίσεις. μπορεί. Είναι οι πρώτες ώρες, μετά θα σ' αρέσει. Το πιστεύω. λέγαμε, φταίει και ο καιρός. Αλλά εμένα μου αρέσει τόσο καιρός. Δεν ξέρω. Είναι όλα κάτω βρεγμένα. Να το βάλω εκεί. Να το βάλω εδώ. Μέσα έχει κι άλλες κουρτίτσες. Πάμε, εξερευνήσουμε. Το σπίτι είναι πολύ ωραίο. Θα μου κάνεις house tour. Και έχει και δύο μπάνια. Σε ποια θέση είμαστε? Παιδιά, απλά τραβάτε. Α, μπράβο ρε Ανέτα. Όχι, και σκάλα. Σπρώξ' την. Μπες μέσα. Παμούλη, ζητήσα όλα. Είμαστε με τον κόλλο καλύτερα, για να μην το Α, τι ωραίο το δωμάτιο. Έχει και Smart TV. Για να δούμε τι έχει το ψυγείο. Για άνοιξε φως. Λοιπόν, Άδειο. λοιπόν, ακούστε λίγο. Α, μαν. Χωράς. Τόσο ωραίο κάτι θα κάνουμε. Εντάξει, κάτι θα κάνουμε. Κάτι θα κάνουμε. Α, με τρόμαξες. Σ' άρεσε το MMB? Λοιπόν, θέλω να δω και το άλλο σπίτι. Αυτό το νούμερο 2 μπάνιο. Ναι, δείξε τα μπάνια, δείξε τα μπάνια. Όχ. Ρε. Το άλλο μπάνιο που είναι ρε. Ρε, βλέπω τον εαυτό μου ρε. Είναι μικρούτσικο, είσαι και το χάτι. Τι γίνεται εδώ? Μας πιάσανε. Δεν κάνουμε κάτι. Τίποτα. Δείξε να. Πάτα εδώ, πάτα εδώ και πες κατά λάθος. Όχι, Γιώργο. Ελάσε με. Θα βγουν οι άσπροι εδώ πέρα. Λοιπόν, μόλις ήρθαμε για ψώνια. Και θα πάρουμε βουλγάρικα σνάκς από το Lidl, δεν ξέρω αν θα έχει, οπότε είχαμε. Θα πάρουμε όλα τα χάλια λέει ο ωραία. Βγάλε εκεί και να περνάω. Βγάλε εκεί. Περνάω. Λοιπόν, παιδιά, μόλις βρήκα μια τορπίλη 2,5 λίτρα. Αυτά τα βάζουν στα τάγκς. Έχετε είναι στις ταινίες που τα βάζουν έτσι μέσα. Το παιδάκι είναι πέρα. Ξεκάθαρα. Ποιο? Σύγκριση. Τελικά κορίτσια μετράει το μέγεθος. Μετράει. Μάλλον μετράει. Τα κάναμε τα ψώνια μας. Και έχω γι' αυτό εκεί πέρα. Μου τρώει πατατάκια. Μόλις χαλάσαμε το σανσέρ. Λοιπόν, θα το στείλω στον πρώτο. Έχει ένα αυτό.
Έχει κάπου στο πουλί. Να σβήσει τελείως. Πάτα τον κωδικό. Και δεν κοιμόμαστε το βράδυ από εδώ. Λοιπόν, άσε το κάνω εγώ, θα πάρω εγώ το ρίσκο. Τι θα κάνεις, τα έχω πατήσει όλα. Θα μπει μέσα, να θυσιαστεί. Όχι, Πάζα, όχι. Φέρ' το αυτό. Α, το έκανα. Ωραία. Άμα και... Άμα ξέρεις, ξαναμπαίνουμε όλοι. Ξαναμπες όλοι. Με τα ψώνια. Α, ναι, ρε, είμαστε πολύ βαρύ. Ωραία. Ίσως να σπάμε. Ωραία. Πάμε τώρα και... Πώς κοιτάξτε. Δεν πηγαίνει το σανσέρ. Τα κλειδιά τα θέλει. Λοιπόν, βγήκαμε έξω για βόλτα, κάναμε τα ψώνια μας. Βρέχει, είναι όλα μουσκεμα. Πάμε να φάμε, έχουμε να φάμε από το πρωί. Μπορούμε να φρίξουμε για δεξιά γύρω τα αριστερά. Αμολύ. Τι χάλια είναι αυτά. Έχουμε έρθει σε ένα μπεργκεράδικο που είναι wannabe Mac, ξέρω εγώ. Είναι πολύ Θα δούμε. Χέζεμπεργκ. Χέζεμπεργκ όνομα και πράγμα. Κατάλαβα. Ξεκίνησα μια κατάραξη. Χέσμπεργκερ λέει. Λοιπόν, εδώ έχουμε food review από μπακλαβά Από τη Νέα Ελλάδα. από τη Σόφια. Ναι, αλλά Σαν δεν έχει. Αυτό που μπορεί να είναι. Για να δούμε εδώ. Η υφή ωραία φαίνεται. Πολύ μέτριο Πάμε, πράγμα. παιδάκια. Πολύ μέτριο. Δαμολής, τι έχεις να πεις? Τώρα παιδιά τι να συγκριθεί με αυτό είναι ωραίο. Αυτό που έβαγε αυτός όχι. Θες να έρθεις να δοκιμάσεις backward. Κόβω το ωραίο όμως. Σταγνό είναι αυτό. Συγγνώμη. Αυτό είναι ωραίο όμως. Μέτριο παιδιά. μέτριο. Μην πάρετε. Δεν καλό. Εντάξει, πηγαίνετε καλύτερα στη Τουρκία να δοκιμάσετε κάτι τέτοιο. Ισχύει. Άλλη φορά. Βάλε, ό,τι θες. Κερνάω εγώ σήμερα. Όπα, το είπε. Το κατέγραψε στην κάμερα. Κερνάω εγώ. Το είπε. Τρελά. Το αφεντικό τρελά. Άμα πει κανένα δεκάρικο το παίρνω πίσω. Ούλη, σε πάει το γάντι. Φίλε, εδώ δουλεύεις. Λοιπόν, we have this as well. If you want, you can try. Ωραία. Κούλη, εγώ νομίζω πρέπει να... Α, λίγα χάριμπο, δεν μου πάρεις. Όχι. Αρκουδάκια. Λοιπόν, παιδάκια, να δω τι έχει από εκεί και φέρνω. Ξεκάθαρα. η αγγλική έκφραση. Για να κερνάω δεν έχω τη σωστή. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να πω κάτι, το τίτλος τα λέει όλα. Glory Hall Donuts. Αν την έχω πιει είναι ναι. παρόμοια. Ναι. Ήρθαμε σε pub να πιούμε μπύρες. Και καταρχάς θα πιω αλκοόλ. Θα πιει αλκοόλ, παιδιά. Σήμερα θα το μεθύσει το δαμόλι, να ξέρετε. Τι? Μυρίζει κρεατίνη. Έχει κοτόπουλο εκείνο, θα πάρω το δρόμο. Θέλω pizza review από το δρόμο. Να το πατήσεις. Κοίτα. Τώρα είναι πλέον αυτό. Για να δούμε. Πολύ αδμυρό. Το κασέρι, Ό,τι έχει. Δεν είναι και σάκης. Καλά, δεν είναι και σάκης, αλλά το τρώμε. Ελευθερίας.
Άγαλμα της Ελευθερίας εδώ. Βασικά δεν ξέρουμε αν είναι της Ελευθερίας. Δεν ξέρω ούτε εγώ τι είναι. Κουλή! Ο καιρός είναι ok, έχει αρκετούς Έλληνες θα έλεγα. Και κάνουμε τη βολτίτσα μας. Φάγαμε πάλι, κλασικά. Νομίζω επίσημα μπορούμε να πούμε ότι είναι τέλος πρώτης ημέρας. Όχι, όχι, για το vlog είναι. Έχει ακόμα πολύ μέλλον. Για το vlog κάπου θα κλείσουμε την πρώτη μέρα. Έχουμε κάνει αρκετά βήματα. Πούμε αύριο εξερευνήσουμε τα Σόφια και μέρα. Και ό,τι βγει. Πες καληνύχτα. Καληνύχτα. Good morning. Μόλις ξυπνήσαμε και ετοιμάζουμε πρωινό. Τι είναι ένα! Κούλη, για να είσαι εδώ. Λοιπόν, πες λίγο τι δοκιμάζουμε. Βουλγάρικο beef jerky. Βουλγάρικο beef jerky. Βρωμάει, είναι χάλια. Για να μυρίσω. Εντάξει. Να μύρισα από εδώ όλο μαζί. Όπου πρωί. Η γεύση είναι μασίβ. Ώρα για Balkan breakfast, πώς λέει ο φίλος μου Κούλης. Λοιπόν, από το σούπερ πήραμε βουλγάρικα γαριδάκια είναι. Και βρωμάνε παιδιά, βρωμάνε. Ο Χάτζη. Ούτε δίπλα στον δίπλα. Πάμε, αντίδραση νούμερο 2, ξανά. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Εγώ θα δοκιμάσω. Δεν με νοιάζει. Εγώ θα δοκιμάσω πρώτα. Παιδιά, άνοιξε ένα παράθυρο στο στόμα. Άνοιξε από εκεί. Δεν υπάρχει, ρε. Γαμάει. Φάει. Το πιστέψω το ψεύτη. Ωραία, φάει λίγο. Δεν είναι Δεν έχει γεύση. Όλοι είναι μυρωδιά, να ξέρεις. Έχουμε βγει έξω και κάνουμε βόλτα, κάνουμε εξερεύνηση. Γεια. Αν και ο καιρός δεν μας τα λέει καλά. Ο καιρός, ναι, εντάξει. Κοίτα, μας τα λέει καλύτερα από χθες όμως. Ναι, μας τα λέει καλύτερα από χθες. Εμείς από το ήδη προχωρούμε στην αναζήτηση της γνώσης. Και χρυσή. Το χρυσό τον βρήκαμε. Ρίξω χρυσό. Οπ. Λοιπόν, τώρα καταστρώνουμε σχέδιο για το πώς ανέβουμε εκεί πάνω να πάρουμε λίγο από την καράτσα. Έχουμε έτσι τη θέα μόνο. Ναι, εσύ. Ανέτα, μην τις βήσεις. Και πας καλά. Το κόψω.
Θύμισε μου σε ποια εκκλησία πήγαμε. Στου Νιεύσκι του Αλεξάνδερ. Ήταν πολύ ωραία εκκλησία. Θα δείτε και τα πλάνα μετά. Πριν. Μετά, πριν. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Συνεχίζει η βόλτα μας. Βρέχει πάλι. Έχει σταματήσει να βρέχει, είναι αλήθεια. Κοίτα, κανονίζουμε εκδρομή και μας κατουράνε. Το ξέραμε. Οπότε. Ό,τι είναι. Life give you lemons, we make lemonade. Όλοι νομίζω γνωρίζουμε την ευαισθησία μου για τα Mac, σωστά? Yep. Yeah, buddy. Λοιπόν, έχω πολύ μεγάλη περιέργεια να δω τι θα δοκιμάσω και τι τιμές έχει. Οπότε τι θα κάνουμε, θα πάμε στα Mac. Για να δούμε. Λοιπόν, πλήρωσα 4,20 λέβα, 4,20 λέβα φίλε. Για ένα cheese, 2,10. 2,10. Τι κάνουμε? Τι ξέρω. Θα φάτε τίποτα? Α. Είναι έτσι. Απόλαυση. Όχ. Κοίτα, άμα πέσεις θα το έχω σε βίντεο. Να σου πω κάτι, έχεις πει στο background και ο Χατζημπίρου να κάνει μαλακίες. Του Χάτζη τραβά. Ο Χάτζη είναι λες και είναι στο Ninja Warrior, πώς λέγεται. Σε άλλο κόσμο Χάτζη. Κούλι, πέσει για το vlog ρε φίλε. Τα παπούτσια μου δεν έχουν καλό grip. Ναι, δεν έχουν καλό grip. Χθες άλλα μου έλεγες. Ναι, στο Ισιάδι, όχι στο... Σαν τις κότες θες, δεν κουνιέται το κεφάλι. Έχουμε, έχουμε φάει το όνειρο της ζωής μας, εντάξει, το έχω πει 3.000 φορές, το ξέρω. Γεια. Α, τι ωραία που είναι αυτό. Ξέραμε πάλι. Τα αγόρια θα κάτσουμε από εδώ πέρα και τα κορίτσια από εκεί. Κούρι, που με έφερες πάλι ρε φίλε. Για το μαγαζί. Είναι τέλειο, ναι. Όταν σας λέω εγώ θα φάμε εδώ σαν βασιλιάδες, να με ακούτε. Με ακούτε. Τώρα είναι δεν ξέρω τι θα φάει. Drinks? What can we drink? Also bread if you want. Bread or normal? Πάρουμε ένα. Normal. This is the normal bread. This is one piece. How many do you want? Γεια μας. Από τις οικονομίες που Συγγνώμη κιόλας. Δεν ικανοποιείστε με τέτοια. Αφού δεν έχεις ιδέα Αναστασία, είσαι cool. Γιατί κάνεις τέτοιο τώρα το ανδρικό? It's okay, thank you. It's okay. Άπειρα. Α, η Ιταλία είδα ένα story που ανέβασες φίλε, ήταν top. Διαλύθηκαν όλα. Μια ώρα σε αυτό. Τα μολύς έσκασε. Έσκασε τα μολύ. Πήρα. Χάτζη, πάνε και εσύ δίπλα τους να δούμε. Κάτσε, φύγε από τη μέση ρε παιδάω. Φύγε ρε αγριοπούλου από τη μέση. Πω, ολόιδιοι είστε ρε φίλε. Λέτε να έχουν ψωλιάσει. Εγώ. Λοιπόν, γυρίσαμε να ξεκουραστούμε από τη βόλτα μας και για να μας πάρει ύπνος έχουμε βάλει να δούμε τα προηγούμενα vlog. Εδώ. Ωραία. Έξω για βολτούλα. Είναι όλα κλειστά, δεν έχει τίποτα. Όχι, ποιος είναι αυτός? Τι θες ρε? Είδες πως ήρθε. Και τι θα κάνουμε Χάτζη, για πες? Ψάχνουμε να βρούμε να φάμε και μετά σε μπαράκι για ποτόμα. Πάλι Πάλι έτσι. θα σε κουβαλάμε. Τώρα εντάξει, μια φορά δεν έχουμε πιο λίγο παραπάνω. Είδες. Είδες? Ψυχολογία πάντα υπάρχει. Βγήκε σαν μουράει πλάσμα. Ένα Βιέννα. Το κυνηγάει. Ωρε φίλε, ολόιδιο το κάνουν. Ήβα.
Άιφαν. Προφανώς όλα αυτά που βάζουν είναι Αλλά επιμεσμένα στην αρχή κατά Ελλάδα. είναι περίεργα. Το 3 το ανάποδο είναι. Καλά, ναι. Για να σε δω. Αυτό είναι το κόμμα. Ω, μαμάν, με τι πάζο το έφαγε. Έχει πολύ σκόρδο. Όντως. Έχει αυτό σκόρδο. Πού θα μαζέψει αυτή η παρέα. Για να δω. Και στο προηγούμενο vlog είχα πατήσει όμως, δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Αυτή είναι η τύχη μας, τηλεθεατές. Τηλεθεατόπουλά μου. Πάτησα 2 φορές Αυτή είναι η τύχη μας. Να δω. 5 λεπτά, όχι. Θα πάρει πολλά λεφτά άρα. Κούλη, εσύ θα πάρεις πολλά λεφτά, φίλε. Φίλε, θα πάρω λεφτά και θα μείνουνε. Ένα Κυριακό το βγάλω. Δαμολή, εσύ που έχεις πατήσει την προηγούμενη φορά, πήρες λεφτά. Τα παπάρια μου πήρα. Λοιπόν, έχουμε ξυπνήσει. Γεια. Καλημέρα. Δεν έβαλα καθόλου το βράδυ. Το ξέχασα. Βλέπαμε ταινία και κοιμηθήκαμε σαν ζωάκια. Και πατήσαν και σκατά. Α, καλά αυτό, άλλο. Τα λεφτά. Το είδατε αυτό. Κούλι. Τα λεφτά που είναι. Τα λεφτά σήμερα ένα μπέτ, ένα κάτι που Εγώ τα περιμένω που πάτησα 2 φορές μαζί. Σήμερα μαζεύουμε. Πρέπει να φύγουμε μέχρι τις 11 από το Airbnb. Λίγο να καθαρίσουμε τα υποτυπώδη τέλος πάντων. Και μετά, γυρίζοντας Ελλάδα, θα σταματήσουμε στο Blagoevgrad, κάπως έτσι λέγεται. Μία πόλη που δεν ξέρω τι έχει, μπορεί να μην έχει και τίποτα. Αλλά θα σταματήσουμε για να τη δούμε. Γιατί τι άλλο θα κάνουμε. Δεν έχουμε... Είναι καθαρά Δευτέρα σήμερα, γενικά. Για μας όχι, γιατί δεν έχουμε ούτε λαγάνες, ούτε χαρτατούς. Έχουμε ημέρα ελευθερίας για τους Βουλγάρους. Ναι, είναι αυτό. Είναι η μέρα... Ας αγνοήσουμε το δωμάτιο εδώ του Χάτζη και του Δαμολή που είναι βομβαρδισμένο. Καλημέρα. Ήθελα να τραβήξω το ότι βλέπουμε για σήμερα πρώτη φορά ήλιο. Είναι τέλεια. Επιτέλους λίγος ήλιος. Έχουμε φάει πάρα πολύ βροχή. Οπότε επιτέλους. Ελπίζω να κρατήσει λιγάκι σήμερα. Να μπορέσουμε να απολαύσουμε την τελευταία μας μέρα του ταξιδιού. Σαν την μπουγάτσα τη δικιά μας δηλαδή. Εντάξει τώρα, σαν. Εγώ θα φάμε κιμά ρε φίλε. Για δοκίμασε μια, Κυριάκο. Αυτό είναι με τυρί. Κόψε αυτό. Καλό. Αυτό κανονικά θέλει και τώρα έχουμε Greek yogurt, cream. Τι αηδία είναι αυτή που έχεις πάρει. Ο Χριστός! Ιου! Δεν το βλέπω αυτό. Πολύ. Λοιπόν, όποιος λέει κακά πράγματα για αυτό το κανάλι δεν ξέρει τι λέει. Δεν ξέρει που θα φτάσει στο κανάλι και όταν φτάσει εκεί το βλώσει μια καλή. Αυτό. Πού πάει η γάτα. Ωχ, μπήκε μέσα. Σίγμα. Δεξιά. Δεξιά. Από εκεί που θα έπρεπε να είναι δηλαδή. Έχουμε έρθει σε ένα χωριό, πώς λέγεται. Πόλη είναι. Καλά, χωριό είναι, ναι, πώς λέγεται. Πώς. Είναι σαν την Κοζάνη της Ελλάδας δηλαδή. Μπα, σαν το Κιλικής είναι. Πού έχουμε έρθει. Εδώ το φυτί σιγά σιγά ετοιμάζεται. Μάλλον έχουμε έρθει στο Άμστερνταμ της Βουλγαρίας. Έτσι φαίνεται. Είναι ίδιο. Ίδιο είναι, ισχύει. Πάλι στο Άμστερνταμ σε έφερα. Ευρώπη. Να βγάλω μία. Βγάλε, ναι. Δεν ξέρω. Δεν με χορεύει όμως. Δεν έχω το Αυτό εδώ τι είναι που τρως. Παιδιά, αυτό εδώ είναι ζεστό καλαμπόκι. Έχει βάλει αλάτι βούτυρο Και παρμεζάνα. Ό,τι χειρότερο έχουμε νόστιμο. φάει. Δεν είναι και κάτι το ιδιαίτερο. Είναι απλά ζεστό και βοηθάει σε μια κρύα ημέρα. Είναι αδιάφορο. Έλα, το Από τη Ρωσία. Το χορτάω, σε λέβα. Και έχει ήλιο σήμερα. Έχει ήλιο σήμερα, ναι, τώρα που φύγαμε. Τώρα που φεύγουμε. Έχει και μουσικές εδώ. Παίζει και μουσικές. Ναι, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Νομίζω τραγουδάει ο Ρέμος. Ο Κιάμος. Ο Κιάμος είναι, μπερδεύτηκα. Άιντε να ζήσει.
6 χρόνια. Λοιπόν, κάπου εδώ νομίζω τελειώνουν οι περιπέτειες του Paza Vlogs. Ελάτε όλοι να μαζευτούμε, να πούμε... Ισχύει. Το κλείνει το κανάλι, παιδιά. Εντάξει, όχι από εδώ, που δεν τυφλωνόμαστε. Να πούμε ένα γεια. Ευχαριστούμε για την παρέα, να πούμε τα παιδιά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ, αν έφτασαν, θα είναι θαύμα. Αν έχετε φτάσει σε αυτό το σημείο, αφήστε στα σχόλια μία φάλαινα. Φάλαινα, όχι. Μία φάλαινα. Έτσι. Καλό αυτό. Ή αγριογούρουνο, παιδιά. Αγριογούρουνο γιατί έχουμε και ένα εκεί πίσω. Κάσε μια σημαία της Βουλγαρίας. Λοιπόν, Μια αρκούδα. τι να κάνουν τα παιδιά. Like, subscribe, καμπανάκι. Καμπανάκι. Share με τους φίλους. Με όλους τους φίλους τους. Με όλους τους φίλους σας. Τέλος. Και stay tuned. Stay tuned. Δεν βλέπω έχει τυφλώσει όλους. Γεια. Bye. Κάνει και αυτό. Αυτό πάντα το κάνουμε.